φάει, ρε. Τι δόντια, ρε, τι δεν έχει. Δεν έχει δόντια, ρε, Θανάση. Κοίτα μια γλώσσα που έχει. Ντίβα, έλα εδώ. Έλα εδώ, Ντίβα, τι κάνεις? Έλα μωρέ, θα σε δακώσει. Ντίβα, πού είναι η Χελώνα? Πού είναι η Χελώνα? Δεν νομίζω να έχει ξαναφάει τόσο πολύ αυτή η Χελώνα. Τόσο φαΐ να έχει ξαναφάει αυτή η Χελώνα δεν νομίζω. Ναι, γι' αυτό λέω.